Καλώς ήρθατε στην Πάτρα. Εδώ θα παιχθεί το δεύτερο τουρνουά, το δεύτερο ειδικό τουρνουά της Ανόδου, το οποίο με βάση τα αποτελέσματα του πρώτου φαντάζομαι ότι ουσιαστικά έχει τη μεγαλύτερη σημασία για τις τρεις ομάδες. Να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα και ποιος θα πάρει το προβάδισμα. Η οριστιάδα έχει έρθει μια μέρα πριν, απόλυτα έτοιμη, προσιλωμένη στο στόχο της. Δύο λόγια και από τη δικιά σας πλευρά. Είναι αλήθεια ότι ήρθαμε μια μέρα πιο μπροστά. Έχουμε μεγάλο ταξίδι λόγω της χιλιομετρικής απόστασης. Προπονηθήκαμε στο γήπεδο της Παναχαϊκής. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παραχωρήσανε. Ήρθαμε σε αυτό το τουρνουά να πάρουμε όσο γίνεται περισσότερους πόντους, γιατί αυτή τη στιγμή είμαστε και λίγο πίσω. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος για μας, εκτός από το να διεκδικήσουμε ό,τι παραπάνω μπορούμε από πλευράς βαθμών. Θα γίνουν και εδώ πολύ καλά παιχνίδια. Οι ομάδες είναι αξιόμαχες, περίπου σε ίδιο επίπεδο, με διαφορετικά χαρακτηριστικά η κάθε ομάδα. Θα δουν οι φίλοι της Πάτρας και όσοι μπορέσουν να έρθουν εκτός πατρών θα δουν ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι με εμάς και το ίδιο θα γίνει τα υπόλοιπα παιχνίδια. Έχουμε ήδη μια εικόνα από τις αναμετρήσεις των τριών ομάδων. Από την πλευρά τη δικιά σας της Οριστιάδας, ήταν αυτό που περιμένατε στο μυαλό σας η αναμετρήση στην Αθήνα, δηλαδή την Άκη, την Παναχαϊκή, τις είδατε έτσι όπως περιμένατε, άστα με την έκβαση του αποτελέσματος? Ναι, ακριβώς όπως είχαμε μελετήσει ομάδες, ακριβώς έτσι ήταν η εικόνα των ομάδων. Περιμένουμε κάτι καλύτερο από πλευράς βαθμολογίας. Δεν μας περίμενε σε αυτό. Συνεχίζουμε, έχουμε ακόμα δρόμο μπροστά μας. Οι ομάδες είναι και οι τρεις σε πολύ καλό επίπεδο, είναι αξιόμαχες, άξιες και το μόνο σημείο είναι ότι αξίζουν και οι τρεις την άλλη. Το φετινό τουρνουά, το οποίο είναι κάτι πρωτόγνωρο στα χρονικά της Α2 Volley, θα ολοκληρωθεί στην Οριστιάδα για πολλούς και διάφορους λόγους. Κατά πόσο πιστεύετε ότι θα εκτεθούν εκεί και οι δύο θέσεις ή έχετε την εντύπωση ότι θα μπορέσουμε να βρούμε την πρώτη εδώ στην Πάτρα? Για το καλό του volley θα είναι να κρατήσει στην Οριστιάδα. Θα έχει πιο πολύ ενδιαφέρον, θα κρατήσουμε ενδιαφέρον ολονών επικεντρωμένων μέχρι τα τελευταία παιχνίδια. Τώρα για τις ομάδες θα είναι το καλύτερο είναι να ξεπερδεύουμε από αυτό το τουρνουά. Βλέπουμε ότι και οι ομάδες στην Α1 φέτος έχουν αρκετά προβλήματα. Βλέπουμε ομάδες ιστορικές όπως ο Παναθηναϊκός, ο Ηρακλής να είναι υπό το φάσμα της διάλυσης. Κατά πόσο θα μπορέσει μια ομάδα που εκπροσωπεί όλο τον Εύρο και όλη τη Βόρεια Ελλάδα, όπως είναι η Οριστιάδα ή η Άκη ή η Παναχαϊκή, να δώσουν οξυγόνο εντός εισαγωγικών στην Α1 για του χρόνου? Περνάμε μια φοβερή κρίση. Όλη η χώρα μας, όλη η Ευρώπη βλέπουμε ότι έχει ταρακουνηθεί. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην αγγίξει και τον αθλητισμό. Έτσι αγγίξει και τις ομάδες του βόλεϊ. Βλέπουμε οι μεγάλες ομάδες οι οποίες έχουν καυθεί, όπως και εμάς μας άγγιξε πολύ νωρίτερα από τις υπόλοιπες ομάδες. Ήταν και ένας λόγος ο οποίος και πέσαμε δύο κατηγορίες. Παλεύουμε για να ξαναεπανέλθουμε στην Α1. Βέβαια το εγχείρημα είναι πάρα πολύ δύσκολο, όπως και για τις υπόλοιπες ομάδες τις υποψήφιες. Η καιρή είναι πάρα πολύ δύσκολη και σημαίνει αγώνα καθημερινό για επιβίωση κάθε σωματείου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Όπου το σηκώσετε.